Αποστολόπουλος Ηλίας, Άντελ Throwdown, S24, Elite Men, 81. Τέλεια. Barbell, 20 kg, 20 kg plate. Again, 20 kg plate. 60 kg total barbell. The line from 0, κάτσε με εκεί πέρα παρακαλώ, 5 μέτρα κάτσε. From 0 to 5 here, πιο μακριά. And then... Θα κινήσεις εσύ εγώ. Ναι. Δημήτρη. Κάτσε. Ηλία, φέρε το. Then from 0 again to 1 and something more. 6 meters total. Row, concept 2, row. Zero cal. Zero. Everything is zero. And then the box from from 0 to 60. Παναγιώτη, θα συνεχίσουμε. Θα βάλουμε χρόνο. Εδώ. Εντάξει, μαζί. Πάμε. Είσαι έτοιμος? Πάμε. 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τέλεια. Άνετα είσαι. Έτσι λίγο κάτω πες. Στυλία. 5, 4, 3, 2, 1. 10, 11, 12, 13, 14, 15, άλλα 3, 16, 7, 18, μπράβο. Μπράβο. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο, μπορείς. 5, τελευταίο. 6, Πάμε, μπράβο. Πάμε, Λιάκο. 5. Τώρα είναι. Πάμε. 4, 3, 2, 1. Μετά έχεις πολύ ρες. Είναι μόνο 7. Πάμε. Έχεις ρες μετά. Μπράβο, ρε σκύλε. 1. 2, 3, 4, 5, 6 και ένα ακόμα. Ωραία. Ωραίο. Ήρεμα. Ο στόχος σου, Ηλία. Πάμε, Λιάκο μου, έλα. Μπορείς. Σου πω εγώ. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο, έτσι, ήρεμα. 1. Μπράβο. 2. 3. 4, Πάμε, ρε Λιάκο, έλα. 6, Έλα. Πάμε, μισό λεπτό έχει περάσει. Πάμε, Λιάκο, έλα.
Έτσι το ρυθμό σου, πας πάρα πολύ καλά, πας πάρα πολύ καλά. Μπορείς, το έχεις. Πάμε. Μπράβο ρε σκύλε, μπράβο. Πάμε, πάμε, πάλι το ίδιο. Μπράβο, πάμε να το τελειώσεις, έλα. Μπράβο, έλα, εκεί ανάσες. Τώρα είναι το δύσκολο, Ηλία. Πάμε. Μπράβο, μπράβο, έλα. Πας πάρα πολύ καλά, Ηλία, δεν το ξανακάνεις. Αν συνεχίσεις έτσι, δεν το ξανακάνεις, τελείωσε. Μπράβο, 1,5 λεπτό έχει περάσει, πάμε, έλα. 17 είναι. Πάμε. 18, είσαι πάρα πολύ καλά. Και έχεις ακόμα 1 λεπτό και κάτι. Πάμε, μπορείς. 19, πάμε, πας τρένο. Πας τρένο. Πάμε, πάμε. Πάμε. 1 λεπτάκι ακόμα, Γιάκο μου, πάμε. Εκεί, ηρεμία. Όχι. Ναι ρε. Πάμε Γιάκο, άλλα 7 σίγουρα, άλλα 7. Και με ό,τι πάρεις, έλα. Μπράβο, αυτός ο ρυθμός. Μπορείς. Μπράβο ρε Γιάκο. Πάμε, άλλο μισό λεπτό έχει μείνει, Γιάκο. Πάμε, Λία, δεν ξανακάνουμε, πάμε, τελείωσε. Το φάγαμε. Πάμε. Άλλα 20, 18. Πάμε, κάνε άλλα. 19. Κάνε κι άλλο ένα. Άλλα 2, αυτό κι άλλο ένα. 10. Πάμε, κάνε το και πάμε στο row. Και πάμε στο row. 31. Μπράβο, φύγε row. Πας τρένο, Ηλία. Τέλος, τελείωσε. Μπες. Πες και τράβα από. Τράβα. Πάμε Γιάκο. Όπως ξέρεις. Πάμε, Ηλία. Μπράβο ρε. Φέρε μία τέτοιο, παρακαλώ. Φέρε μία τέτοιο, παρακαλώ. Το ηχείο. Μπράβο, Ηλία. Ωραίος. Πάμε, Γιάκο, πάει ήδη μισό λεπτό, πάει ήδη. Μπράβο ρε. Τράβα με χέρια. Χέρια έχεις. Χέρια, πόδια, πάμε. Μπράβο. Όσο μπορείς μεγάλα. Μπράβο, ρε. Μπράβο, Ηλία, πάμε, τελείωσε. Δεν Μπράβο το ρε. ξανακάνουμε, Ηλία. Μπράβο. Μπράβο, ρε, Ένα σκύλε, λεπτό πάμε. Πάει το 1 λεπτό, Λιάκο, πάει το 1 λεπτό. Μπράβο ρε. Αν συνεχίσεις το ρυθμό είσαι πάνω από 60. Πάμε, ρε. Μπράβο ρε σκύλε, μπράβο ρε Ηλία. Πάει, το φάγαμε, έλα. Μπράβο ρε. 1,5 λεπτό είσαι. Πάμε τώρα, δύσκολο Ηλία, δύσκολο είναι τώρα. Το δύσκολο είναι αυτό το λεπτό, μετά τελείωσε το workout, έλα. Τώρα τι κάνεις. Έχεις πάει τάπα το workout Ηλία, έλα πάμε. Μπορείς. Μπράβο ρε φίλε. Μπορείς, έλα, πάμε. Θα περάσω σκορ σε όλα, πάμε και στο roll και στα burpees. Πάμε, έλα. Πάμε. Πάμε ρε, μπράβο. Μπράβο ρε. Κράτα ρυθμό στο ένα και στο τελευταίο δίνει. Μπράβο ρε Ηλία, πάμε. Μπράβο. Πάει, τελείωσε Ηλία. 1,5 λεπτό ακόμα είναι Ηλία. Τίποτα. Μπράβο ρε σκύλε, πάμε, έλα. Μπράβο ρε. Πάμε τώρα Ηλία. Πάμε. Θα περάσει το σκορ σου ρε, πάμε, έλα. Στήλιασε λίγο, στήλιασε.
Μπράβο, εκεί, εκεί Ηλία. Λίγο παραπάνω από το λεπτό είναι, λίγο παραπάνω από το λεπτό. Ναι ρε, πάμε. Τώρα Ηλία, all in τώρα Ηλία, all in Ηλία. Έλα, έλα. Μπράβο ρε. Πάμε, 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 πάμε. Θα περάσω το σκορ σου. Πάμε, πάμε για να παίξεις ρε, πάμε. Πάμε Ηλία. Πάμε Ηλία. 45 ακόμα, 45. Πάμε, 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 έτσι, έτσι, έτσι. Σπάστο, σπάστο. Σπάστο ρε. Πας τρένο, πας τρένο, μισό. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε Λιάκο. Πάμε Λιάκο. Δεν σταματάς, δεν σταματάς, δεν σταματάς. Έτσι, έτσι ρε, σπάστο, σπάστο. Πάμε, πάμε, τελείωσε, τελείωσε Ηλία. Πάμε.